Iure. Δεν πιστεύω ότι μέσα στα νύχια μου θα βγει. Κι εγώ θέλω να το πιστεύω αυτό. Αλλά δεν το κόβω. Να πάω στον άντρα και να του πεις κοίτα εδώ από πώς είναι. Δεν το forever. Ρε, έλες. Χαλάει. Δεν ξέρω, θα δείξει. Θα μου πεις. Από το Ζάμπο. 99 λεπτά έχει. Ρε! Oh my god. Έπαιζε και κάτω. Ιου!